Σήμερα φτιάχνουμε μελιτζάνες με γιαούρτι. Ένα απλό δροσερό πιάτο που δεν φαντάζεσαι πόσο νόστιμο γίνεται. Δες μέχρι το τέλος. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina Πελοπίδα Κοτέτσι, τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στην κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε μελιτζάνες. Μελιτζάνες με γιαούρτι. Ένα απλό δροσερό πιάτο που δεν φαντάζεστε πόσο νόστιμο γίνεται. Μείνετε μέχρι το τέλος για να δείτε αν αξίζει. Και πάμε να σας πω τα υλικά. Φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 4 φλάσκες μελιτζάνες μακρόστενες, ένα ματσάκι μαϊντανό, 500 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό, 500 γραμμάρια ντομάτα περαστή από μήλο, σκόρδο περίπου 6-7 σκελίδες, μαύρο πιπέρι, αλάτι και λίγο μπούκοβο. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάω κόβω τις ουρές και βγάζω τη φλούδα, όχι όλη. Με αυτό το τρόπο. Αφού τα καθαρίσαμε, κόβουμε στρογγυλές φέτες, όχι πολύ λεπτές, περίπου 1-1,5 εκατοστό. Τις μελιτζάνες δεν θα τις αλατίσουμε, θα τις αφήσουμε έτσι όπως είναι. Και πάμε να ξεκινήσουμε να τα τηγανίζουμε. Βάζω ένα φαρδί τηγάνι πάνω στη φωτιά, στη δυνατή φωτιά και βάζω ηλιέλαιο. Τη μελιτζάνα δεν παίζει ρόλο πόσο λάδι θα βάλουμε, αν θα βάλουμε λίγο ή θα βάλουμε πολύ. Παίζει ρόλο να είναι πάρα πολύ ζεστό το λάδι, πολύ καυτό για να αρχίσουν οι μελιτζάνες να τηγανίζονται αμέσως. Σε αυτή την περίπτωση δεν απορροφάνε το λάδι. Έχει ζεσταθεί το λάδι, είναι ηλιέλαιο. Και θα τα τηγανίσουμε και από τις δύο μεριές. Έχουν τηγανιστεί από τη μία μεριά. Και περιμένουμε να τηγανιστεί και από την άλλη. Έχετε παρατηρήσει ότι δεν πιτσιλάει, ελάχιστο πιτσιλάει την ώρα που το γυρίζεις. Μετά σταματάει. Βλέπετε ότι έχει σταματήσει. Και αυτό που θέλω να πω, ότι οι μελιτζάνες όταν τις τηγανίζουμε πρέπει να τηγανιστούν, δηλαδή να μην μείνουν ομές οι μελιτζάνες, να μαγειρευτούν στο τηγάνισμα. Έχουν ετοιμαστεί. Και τις μεταφέρω σε ένα άλλο πιάτο με απορροφητικό χαρτί. Βλέπετε το λάδι δεν έχει απορροφήσει, έχει ίδιο λάδι που έχουμε βάλει στην αρχή. Βλέπετε ότι δεν πιτσιλάει καθόλου. Και συνεχίζω εγώ με το τηγάνισμα. Αφού έχω τηγανίσει όλες τις μελιτζάνες, πάμε τώρα να σας δείξω πώς θα φτιάξουμε τη σάλτσα. Μέσα στο τηγάνι βάζω 3 κουταλιές λάδι, ελαιόλαδο,
και αφήνουμε λιγάκι να ζεσταθεί. Αφού έχει ζεσταθεί το λάδι, βάζω μέσα το σκόρδο. Θα ψήσω πολύ γρήγορα για να μην μαυρίσει, γιατί το σκόρδο έχει πολλά ζάχαρα και καίγεται πολύ γρήγορα. Άρα, μόλις πήραμε το άρωμα, ρίχνω μέσα όλη τη ντομάτα. Ρίχνω μαζί με ντομάτα μισό κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη. Ανακατεύω, κατεβάζω λίγο θερμοκρασία, ρίχνω μπούκοβο, λιγάκι, αν δεν σας αρέσει μην το βάζετε καθόλου, μαύρο πιπέρι, και αλάτι. Αφήνουμε 2-3 λεπτά να βράσει, σε χαμηλή φωτιά να μην πιτσιλάει. Αφού κοχλάζει η σάλτσα μου, κλείνω το μάτι και αφήνω να ηρεμήσει λιγάκι. Έχω δοκιμάσει το αλάτι, το πιπέρι, είναι εντάξει. Αφού έχει ηρεμήσει η σάλτσα, την αποσύρω. Πάνω στο μάτι βάζω μία σοτέζα. Ανάβω πολύ χαμηλή φωτιά, δηλαδή από τα 9 που έχω maximum θα το βάλω στο 5. Βάζω λίγη σάλτσα από αυτή που φτιάξαμε. Και προσθέτω τις μελιτζάνες. Ρίχνω από πάνω τους τη σάλτσα. Συνεχίζω να στρώνω. Έχω στρώσει υπόλοιπες μελιτζάνες και βάζω όλη την υπόλοιπη σάλτσα πάνω τους. Απλώνω. Σκεπάζω και ψήνω σε πάρα πολύ χαμηλή φωτιά για 10 λεπτά, 1 τέταρτο. Πέρασε 1 τέταρτο, κλείνω και όπως είναι το αφήνω λιγάκι να ηρεμήσει πάνω στο μάτι. Το άρωμα δεν μπορώ να περιγράψω. Κλείνω λοιπόν και το αφήνω πάνω στο μάτι να ηρεμήσει. Και για να ξεκινήσουμε να φτιάχνουμε το γιαούρτι μας, κόβουμε το μαϊντανό. Ωραία. Έτοιμος και μαϊντανός. Μέσα στο γιαούρτι βάζω όλο το μαϊντανό. Λίγο αλάτι. Λίγο μαύρο πιπέρι. Βάζω λίγο σκόρδο
και το ανακατεύω. Δοκιμάζουμε αλάτι και πιπέρι και αν χρειάζεται προσθέτουμε. Και ελάτε να το ολοκληρώσουμε. Εδώ έχω ένα πυρέξ, αν έχετε οποιοδήποτε σκεύος γυάλινο, οποιοδήποτε. Θα το βάλετε. Καλό είναι να έχει τη χώματα λιγάκι πιο ψηλά. Και πάμε να ολοκληρώσουμε το πιάτο μας επιτέλους. Και ξεκινάω, στο πάτο βάζω λίγο γιαούρτι, απλώνω, πάνω εκεί βάζω τις μελιτζάνες. Καλό είναι να είναι με μία λεπτή στρώση, για να σας βγουν 2 στρώσεις, δεν χρειάζεται να είναι παραπάνω. Απλώνουμε προσεκτικά. Ωραία. Και πάνω από τις μελιτζάνες βάζω το γιαούρτι. Απλώνω. Και από πάνω βάζω τις υπόλοιπες μελιτζάνες. Μου έχει σπάσει τη μύτη. Μιλάμε για το άρωμα. Λίγο φρέσκο μαϊντανό, ψιλοκομμένο. Και είναι έτοιμο. Δείτε. Ένα αριστούργημα. Και όπως είναι, είτε το τρώτε ζεστό, χλιαρό, είτε το βάζετε στο ψυγείο και το κάνετε κρύο μεζέ. Καταπληκτικό. Αριστούργημα. Εγώ δεν θα δοκιμάσω σήμερα, γιατί θα το στείλω όπως είναι στα παιδιά μου και νομίζω ότι είναι τα λόγια περιττά. Είδατε όλη τη διαδικασία και αν μαγειρεύετε και ξέρετε και τι γεύση έχει. Και εννοείται για άλλη μια φορά, κολαπέντε αλμπίνα και μπράβο σου και για στα χέρια μας. Θα τα φτιάξετε και θα μου το γράψετε. Αυτό ήταν το φαγητό σήμερα και ελπίζω να το φτιάξετε και να μου το πείτε ότι μείνατε ευχαριστημένες. Και πάμε να πούμε 2 πραγματάκια. Και είδατε τι φτιάξαμε σήμερα, ένα πάρα πολύ εύκολο, νόστιμο φαγητό, μελιτζάνες με γιαούρτι. Ελπίζω ότι θα το φτιάξετε, θα μου το πείτε βέβαια αν σας άρεσε η συνταγή ή όχι. Λοιπόν, εγώ ξέρω τη γεύση, σήμερα δεν το δοκίμασα γιατί σας είπα ότι θα φύγει. Θα φύγει όπως είναι. Και αυτό που μπορώ να πω, τις μελιτζάνες να τις τηγανίσετε. Μία φορά στα τόσα να τις τηγανίζουμε, δεν πειράζει. Λοιπόν, στο φούρνο δεν θα έχει την ίδια νοστιμιά, πιστέψτε με.
Λοιπόν, να τις τηγανίσετε με τον τρόπο που ξέρετε εσείς, να μην έχει πολύ λάδι και σας το έχω δείξει πώς γίνεται να μην κολυμπάει στα λάδια κτλ. Και μετά στη σάλτσα θα βάλετε φρέσκο ελαιόλαδο, 3 κουταλιές της σούπας, είναι αρκετές, διότι όσο και να μην ρουφήξει το λάδι η μελιτζάνα, όλο και κάτι έχει ρουφήξει, εντάξει. Απορροφητικό χαρτί κουζίνας, θα το βάλετε από πάνω, πατήστε τα λίγα με τα χέρια για να μην έχει λάδι και στρώνετε με αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, ο τρόπος που σας έδειξα όλα τα βήματα. Το πρώτο βήμα είναι να τηγανίσουμε τις μελιτζάνες, δεύτερο βήμα είναι να φτιάξουμε το γιαούρτι, λοιπόν και το τρίτο βήμα είναι να κάνουμε τη σάλτσα και το τέταρτο είναι να το στρώσουμε. Αυτό. Δεν είναι μπελαλίδικο φαγητό, όχι, απλά φαίνεται έτσι, δεν είναι. Λοιπόν, αν θα βάλετε και 2 τηγάνια ή αν θα βάλετε λιγότερες μελιτζάνες, θα το κάνετε πάρα πολύ γρήγορα, γιατί ουσιαστικά η σάλτσα βράζει 10 λεπτά, 11 τέταρτο, γιαούρτι δεν θέλει επεξεργασία, δεν χρειάζεται να το μαγειρέψουμε, είναι μόνο να ανακατέψουμε τα υλικά και μετά 10 λεπτά που οι μελιτζάνες θα είναι μέσα στη σάλτσα, θα βράσουν λιγάκι σε σιγανή φωτιά. Λοιπόν, δεν έχω να προσθέσω στο συγκεκριμένο πιάτο τίποτα, βλέπετε δεν βάλαμε κρεμμύδι, βάλαμε μόνο σκόρδο και είναι σούπερ, πιστέψτε με. Λοιπόν, δεν έχω να πω κάτι άλλο, ελπίζω δεν σας απογοήτευσα. Αυτή ήταν η πρώτη επιλογή στη δημοσκόπηση που έχω κάνει. Η πρώτη επιλογή είναι η μελιτζάνα με γιαούρτι, η δεύτερη επιλογή είναι κριτσίνια με πιπεριά φλωρίνης και μοτσαρέλα, το οποίο θα φτιάξω στο επόμενο βίντεο, και το ακριβώς επόμενο είναι οι μελιτζάνες με κιμά. Λοιπόν, εκεί είναι μια έκπληξη, όπως πιστεύω ότι και αυτή είναι έκπληξη. Λοιπόν, αυτά. Αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας άρεσε η συνταγή, περιμένω το like σας, το hype, εγγραφή αν θέλετε και να προωθείτε το βίντεο στους φίλους σας. Εγώ σας αποχαιρετώ. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα το κοτέτσι και το κορίτσι. Λοιπόν, σας φιλούμε, να είστε καλά και γεια σας.